κιόλας. Σταματήστε. Τώρα άνοιξε. Μόλις έκανε την πάση θα το πεις που εγώ ακούς. Βάζω τον τον Έχεις κάνει την πάση Σαμαράς, αυτός πατάει να τραβήξει και εγώ ξέρεις τι λέω, ακούς, Πουλιό. Για το ανατροπή, Πουλιό, είχαμε και το βόλο, δεν είναι δυνατόν αυτό το πράγμα, ρε μαλάκι, και πάω προς τα δω και λέω μαζί, ρε μαλάκι. Και γυρνάω και βλέπω την μπάλα πήγε προς τα μέσα. Κάσε ρε Γρηγόρη! Μαλάκα καρδιακούς θα μας κάνει! Offside! Κανένας! Έξω! Τι βιάζετε ρε Κατσουράνη, μη βιάζετε, δεν είστε Παναθηναϊκό ρε πούστη! Δεν πειράζει, και αυτά έχουν το αλάτι. Πολιορκία για την ελληνική ομάδα. Τι έγινε, τι πανηγυρίσατε μόλις τώρα. Ρε μαλάκα, τι πορεία έχει η μπάλα και παίρνει ότι πάει προς τα μέσα. Κλείστηκα πίσω τώρα, κοίτα. Γκολ, γκολ! Γεια Μίτσα! Μανιάτης πιο πίσω. Γιατί πάρα να πεις ο Καραγκούνης. Δώστη, δώστη. Και το Ρωσίδης θα βγάλει τη σέντρα. Άντε βρε γάμο το Χριστός σας γάμο. Η μπάλα. Καραγκούνης και Χολέβας είναι πάνω στην μπάλα και να δουν ποιος θα γεμίσει για τον Γκέκα, τον Κατσουράνη, τον Ρωσίδη, τον Σαμαρά. Άιτε ρε μαλάκα, άιτε ρε διαιτητή. Άιτε ρε διαιτητή. Χολέβας και Καραγκούνης. Γκολ! Τι έκανε ο Πόγκος. Γκέκας θέλησε να βάλει την κεφαλιά, κακή απομάκρυνση από τον Πιλάρ. Δεν πάει κανένας, κανένας δεν πάει, μόνος ο Πηγίδης. Περιμένουν όλοι μέσα. Με το αριστερό και βγάζει για τον Πιλάρ. Ξανά λιγοσκή. Άρε Κυριάκο Πεχταρά. Άρα Κυριακάρα! Ο Ωραία τον έχει κλείσει. Πίσω η μπάλα. Όχι ρε, Έλα ρε μαλάκα. Πάλι ο Κατσουράνης! Όχι, όχι. Κάνε σουτ καλύτερα. Παρ' όλα αυτά θα πρέπει να πιέσουν ψηλά την Τσεχία, οι διεθνείς. Να ανέβει και ο Χολέβας, να ανέβει και ο Σαμαράς. Στο play out αυτό με τον Κυπρεσιλιασκέ. Λιγότερα από 3 λεπτά για να δούμε αν θα μπορέσουμε να ισοπαλίσουμε. Κυπρεσιλιασκέ εκτελεί. Χολέβας στο Μανιά την μπάλα. Γέμισμα για τον Μήτρογλου. Ομάκρυνση από τον Κάτλετς. Κυπρεσιλιασκέ με τον Κούμπσμαν. Πέχαρτ. Κρατάει ο ψηλός Ομοσφόρ. Κακή παλιά, ξανά για την εθνική μπάλα με τον Μανιάτη. Αφήνει τον Χολέβας. Παίξε ρε. Άρε γρήγορα. Άρε χολεύα γάμο το δίπλα είναι ο Μανιάτης γάμο το. Καραγκούνης πιο πίσω για τον Σιφάκη. Ρε Μίμη. Ο οποίος θα δώσει για τον Κατσουράνη. Ρε Μίμη. Ο άλλος δεν τον είναι πάσα, πρέπει να την πάει εκεί. Κατσουράνης ανεβαίνει. Γεμάτη. Ξέφωντα διεθνής με τον Γκέκα να πηδάει. Δεν πιάνει την κεφαλιά. Και ο Παπαδόπουλος από εκεί. Και ο Χολέβας για τον Παπαδόπουλο τώρα τάκλει πίσω. Πάμε σκαφτάκι, σκαφτάκι. Άλλο γέμισμα στην καρδιά. Ένα σπρώξιμο. Δεν υπάρχει τίποτα. Μαλάκα, δεν γίνεται να πηδάει ο άλλος. Το φάουλ το έχει κάνει ο Κώστας Μήτρογλου. Ξανά σπρωξίματα. Ο Μήτρογλου λέει ποιον έκανε φάουλ ρε μαλάκα. Πες μας το μαλάκα. Ο Μίτσογλου λέει Και γλώσσα. Ας το κάτω! Ποδόσφαιρο, πάσα εκτός η εθνική μας. Τελευταίο των καθυστερήσεων προσπαθεί. Για τελευταία προσπάθεια για να σαφαρίσει την Τσεχία. Μανιάτης αυτή να πέσει πάνω στο κοντάρι. Κοντρολάρι. Όχι, για το Σιφάκη. Το γέμισμα του Μιχάλη Σιφάκη. Σαμαρά στην κεφαλιά την πήρε. Και πάει να πιέσει ο Καραγκούνης. Και το play out και δευτερόλεπτα φέρει την μπάλα μέσα, φωνάζει στα ball boy, κάποιος θα εκτελέσει. Δεν τον άφησε. Τελείωσε το παιχνίδι. Ρε μαλάκα, μας δουλεύουν κανονικά ρε Η μαλάκα. Τσεχία Μας δουλεύουν πήρε κανονικά. μεγάλη νίκη, φτάνει τους 3 βαθμούς, η Ελλάδα παραμένει στον 1. Η Τσεχία φτάνει τους Ρώσους λίγο πριν παίξουν οι Ρώσοι.